Πες μου την ιστορία σου. Ακούμε και καταγράφουμε ιστορίες ανθρώπων της γειτονιάς μας. Ένα podcast μαθητών του Εργαστηριακού Κέντρου Αγίας Παρασκευής στο πλαίσιο πολιτιστικού προγράμματος σχολικών δραστηριοτήτων. Καλημέρα σας, έχουμε μαζί μας την κυρία Ελένη Δημοπούλου. Καλή σας μέρα, παιδιά. Σας έχουμε γνωρίσει από τα Καπία Αγίας Παρασκευής, έχουμε κάνει ήδη μια γνωριμία και σήμερα σας καλέσαμε μαζί μας για συνέντευξη. Καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε που έχετε έρθει εδώ μαζί μας. Δική μου χαρά. Ονομάζομαι Λουτσιάνο Χότζα. Καλώς ήρθατε στη βιβλιοθήκη του πρώτου και δεύτερου ΕΠΑΛ Αγίας Παρασκευής. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Είμαι εδώ για να σας δώσω ό,τι πληροφορίες θέλετε για την Αγία Παρασκευή. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Χάρηκα που σας γνώρισα και σας ζηλεύω γιατί εμείς δεν είχαμε τέτοιες προοπτικές στα σχολεία μας. Έχετε κάτι που σας αρέσει να κάνετε στον ελεύθερο σας χρόνο? Χορό, τραγούδι και γυμναστική. Ξέρω όλους τους χορούς από Κρήτη μέχρι Θράκη. Με το που βγήκα σύνταξη γράφτηκα ζωγραφική. Είμαι και ηθοποιός, όπου έγινα στο Καπί ηθοποιός. Έχω ξεκινήσει, ασχολούμαι και με την αγιογραφία και το Σάββατο ξεκινάω στο σύλλογο που έχουμε στη ΔΕΗ μαθήματα κιθάρας. Ό,τι δεν μπορούσα να κάνω νέος, γιατί νέος εργαζόμουν και τέλειωσα νυχτερινό γυμνάσιο και λύκειο, προσπαθώ να τα κάνω τώρα και συνεχώς αναβαθμίζω τις δεξιότητες μου. Τι έχετε ξεχωρίσει στην Αγία Παρασκευή? Στην Αγία Παρασκευή τα πρώτα χρόνια ειδικά ήταν η ησυχία, η όμορφη κήπη, οι δεδαλώδεις δρόμοι και βέβαια το κτίριο της βιβλιοθήκης μας που είναι ένα κτίριο κόσμημα και για την ιστορία που φέρει λόγω ζωγράφου του Κοντόπουλου και για αυτά που προσφέρει μέχρι σήμερα. Ο μόνο άσφαλτος ήταν η Ελευθερίου Βενιζέλου. Ξεκίναγε από την Τόμπρα, ανέβαινε την Πατριάρχου Γρηγορίου και κατέβαινε την Αγίου Ιωάννου, το οποίο πέραγε ένα αυτοκίνητο. Δεν μπορούσε να περάσει δύο, ίσα-ίσα περνάγανε. Εδώ ήταν Χωμάτινος, εδώ μπροστά από το σχολείο σας ήταν Ρέμα, το οποίο μπαζώθηκε, αν δεν κάνω, το 1992, η οδός Παπαφλέσσα. 7-8 χρονών, συνάντησα τον γαλάτα της περιοχής. Ήταν ο Κιώρος Αχιλλέας με ένα ποδήλατο, δύο καφάσια μεγάλα και πέραγε και φώναζε ο Γαλατάς. Και βγαίναμε τότε έξω για να πάρουμε το γάλα. Κάθε απόγευμα μαζευόμασταν στον αυλόγυρο των σπιτιών, παρέες παιδιά, καταλάβαινες, παρέες, και περιμέναμε το φιστικά. Ήταν ο Μπαρπαμίτσος, ο οποίος ερχόταν με ένα καλαθάκι, το οποίο μέσα είχε τους ξερούς καρπούς και πουλάγε πασατέμπο, λιόσπορο, φιστίκια και φώναζε ο φυσικάς. Αλλά και όταν πήγαινε η μαμά να μας μαλώσει ή να μας δείρει, γιατί έδερναν εκείνη την εποχή οι γονείς, πηγαίναμε στη γιαγιά και κρυβόμασταν για να μας γλιτώσει. Τολμηρή, μέσα στα πράγματα της οικογένειας, ανακατευόμουν σε όλα. Και σε αρρώστη τον πατέρα μου που αρρώστησε κάποτε και έπρεπε το βράδυ κάποιος να πάει να φωνάξει τον γιατρό και ήταν 2 μέτρα το χιόνι έξω. Δεν πήγε άλλος, έτρεξα εγώ που ήμουν ένα μικρό παιδάκι. Κάποια στιγμή όταν έγινε η μεγάλη σύγκρουση για το Κυπριακό, βάσει ενός σχεδίου έγιναν αυτά που λέμε εμείς τα Σεπτεμβριανά. Ήταν 5 με 6 Σεπτέμβρη του 1955. Εγώ ήμουν στην ηλικία των 10 χρόνων και θυμάμαι πολύ ζωντανά αυτή τη νύχτα, όπου περνούσαν ορδές ανθρώπων αγριεμένων, φερμένων ειδικά από την Ανατολή, γιατί οι ντόπιοι κάτοικοι της πόλης δεν θα ήταν πρόθυμοι να σπάσουν μαγαζιά και σπίτια και εκκλησιές, να περνούν κάτω από το μπαλκόνι μας και να φωνάζουν ή Κύπρος ή θάνατος. Αυτό ήταν το μήνυμά τους. Θυμάμαι τον εαυτό μου να έχω πάρει την εικόνα τη βυζαντινή της Παναγίας που είχαμε στο σπίτι, να την κρατάω αγκαλιά και να παρακολουθώ τα γεγονότα ως παιδί. Το πάρα πολύ συγκινητικό όμως ήταν πως ο γείτονάς μας με όλη του την οικογένεια, αλλά και ένας υπάλληλος του μπαμπά μου, θυσίασαν την ησυχία τους, την ηρεμία τους, την ασφάλειά τους και ήρθαν και προφύλαξαν την οικογένειά μας. Όπως και όλοι μας οι γείτονες, οι Τούρκοι, μας αντιμετώπισαν με πάρα πολύ συμπάθεια και πάρα πολύ έντονο το αίσθημα της ντροπής.
Είναι μια σχολική φωτογραφία. Δεύτερο δημοτικό σχολείο, είναι όλη τάξη. Το 69-70 είναι αυτή η φωτογραφία. Αυτή είναι τρίτη δημοτικού. Φοράγαμε τα κορίτσια ποδιά με άσπρο γιακά και εμείς φοράγαμε σακάκι. Σακάκι πώς φοράνε οι ζάχαροπλάστες, σαν πουκάμισο μέχρι τη μέση, με άσπρο γιακά. Το πρωί έπρεπε να βάλουμε τον άσπρο γιακά και το σήμα του σχολείου. Λοιπόν, εδώ είναι η πλατεία της Αγίας Παρασκευής. Στο πλάι κάνανε γυμναστικές επιδείξεις, τα Γιαβάσια εδώ. Το Γιαβάσια έχει αφήσει το κληροδότημα στο Δήμο, το οποίο είναι το Γιαβάσιο, το οποίο είναι ερμό και λίγο πιο πάνω από την Αθηνάς, το οποίο το έχει ο Δήμος τώρα. Γι' αυτό προς τιμή του δώσαμε και τη Γιαβάσιο εδώ. Ξεκινάμε από την Ελευθερίου Βενιζέλου και τελείωσε στην πλατεία Γιαβάσια. Είχαμε και τα Γιαβάσια προς τιμή του. Εδώ είναι ο μανάβης της εποχής. Το γαϊδουράκι, τα τρόφιμα πάνω, έτσι. Τα φρούτα της εποχής δεν υπήρχε ψυγεία τότε και το ψυγείο ήταν με πάγο. Να σας δείξω μια ιστορική φωτογραφία του 1963. Είναι τα θεμέλια του κολεγίου. Εδώ είναι τα θεμέλια του Ντύρι. Λοιπόν, πλατεία Αγίας Παρασκευής με τον τροχονόμο. Δεν υπήρχαν φανάρια. Στην πλατεία δεν υπήρχαν φανάρια, ο τροχονόμος. Αυτή είναι η γυναικεία ομάδα της Αγίας Παρασκευής. Εδώ γνώρισα και τη γυναίκα μου, λέει. Κεραυνός λεγότανε, η Αγία Παρασκευή. Εδώ ανεβαίνει, είμαι έφορος εγώ εκεί. Και την ανεβάσαμε στην Α Εθνική. 1983. Το παλιό λεωφορείο της Αγίας Παρασκευής, το 140. Πήγε το 140, μετά έγινε που ερχόταν από τον Τζακό 92. Και 167 ήταν η Νέα Ζωή που ανέβαινε η Πύρου και πήγαινε. Εδώ είναι η πλατεία διαμόρφωτη, χώμα και έχει καφενεία με τραπεζάκια σιδερένια. Το Κοχύλι. Ενθύμιον γράφει γλυπτά στο Κοχύλι, Καλλιόπη Αναστασιάδου εις φανάριον. Αυτό είναι πριν από το 1920, το είχε χαρίσει η γιαγιά της μαμάς μου στη μαμά μου γιατί ήταν συνονόματες. Ήταν λοιπόν ένα κοχύλι το οποίο έμεινε σε μένα χωρίς να με λένε πια Καλλιόπη, αλλά όμορφο και γλυκό σαν ανάμνηση από την ίδια τη μαμά μου. Το δε οργανάκι που ακούσατε ήταν δώρο του πατέρα της μητέρας μου, του παππού μου δηλαδή, όταν η μαμά μου ήταν μικρούλα, γύρω στα 20 πρέπει να ήταν το 1920 εννοώ, το οποίο η μαμά το είχε πια φυλαγμένο ως ανάμνηση και εγώ το έχω στο δωμάτιο που μένω για να ακούω τις όμορφες μικρές νοτούλες που βγάζει και με συγκινεί. Οι Γερμανοί τον Αύγουστο του 1944 κάψανε το Καρπενήσι από άκρη σ' άκρη. Ειδοποιήθηκε ο κόσμος ότι ανεβαίνουν οι Γερμανοί στον Τιμφριστό. Ετοιμαστήκανε όλοι και φύγαν. Και αυτή την καρφίτσα πήρε η μαμά μου το παλτό της, γιατί στο βελούχι που θα ανεβαίνανε και θα ξενυχτούσαν εκεί πέρα έκανε κρύο και απάνω στο παλτό ήταν και η καρφίτσα. Και έτσι έφτασε στα χέρια τα δικά μου. Δηλαδή είχα έναν μαθητή, πάρα πολύ καλός μαθητής, ο οποίος με το που έμπαινα στην τάξη μου πιάνε την κουβέντα. Άσχετη κουβέντα. Κατάλαβα ότι παιδί ήτανε, ήθελε να φύγει η ώρα, τι να πούμε τώρα. Ωραία. Καθόμουν και εγώ συζήταγα. Κοίταγα όμως και το ρολόι μου διακριτικά και μετά έλεγα εντάξει τώρα το εξαντλήσαμε το θέμα, πάμε μάθημα. Οπότε γύριζε μόνος του και λέει τώρα νευριάζει, τέλος η συζήτηση. Ναι, δηλαδή κάπως έτσι αναπτύσσεις σχέσεις με τα παιδιά. Να τα νιώθεις και να σε καταλαβαίνουν. Οι εκδρομές που πηγαίναμε, που σαν βρικόλακας γύριζα με τις πιζάμες εγώ στους διαδρόμους και δεν κοιμόμουν και ανοιγόκλειναν οι πόρτες. Καλά κύριε, ακόμα εδώ είστε, ακόμα εδώ. Αυτά είναι που σου μένουνε. Στη ζωή μου δεν θα άλλαζα τίποτα. Θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό. Τυχερό γιατί είχα αυτούς τους γονείς. Αυτό το περιβάλλον. Και ακόμα πιο τυχερό τον εαυτό μου που είχα αυτό το σύντροφο και μπόρεσα και έζησα στην Ελλάδα που, συγγνώμη, μια παρένθεση αν έγραφα, θα το έγραφα οπωσδήποτε αυτό. 10 χρονών όταν ήμουν, είχα γράψει ένα χαρτάκι με καθαρεύουσα για να είναι επίσημο αυτό που έγραψα, τους καημούς μου ως παιδί. Και ένας από τους μεγάλους καημούς της ζωής μου ήταν ότι ζω μακράν της πατρίδος μου Ελλάδος και από κάτω μια γαλανόλευκη. Καταρχάς, βλέπω το σχολείο σας και τον τρόπο που δουλεύετε. Μου έχει κάνει εντύπωση, δεν περίμενα να έχουμε φτάσει εδώ στην Ελλάδα σε τέτοιου είδους διδασκαλίες. Και μάλιστα κάποια στιγμή όταν ήταν να πάει στο Λύκειο ο μικρός μου γιος, είχε πετάξει η γυναίκα μου, αυτός από μικρός επειδή ασχολούταν και με τον αθλητισμό, ήθελε να γίνει φυσικοθεραπευτής. Και άμα ήξερα ότι υπάρχει ένα τέτοιο περιβάλλον, τέτοια υποδομή, βλέπω και εσάς. Τέτοιοι καθηγητές, να το πω και έτσι, ας πούμε, όχι θα είχα δεχτεί, θα το είχα προτείνει να έρθει σε ΕΠΑΛ, ας πούμε, να μην βγάλει γενικό λύκειο. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι να υπάρχει αμοιβαία εμπιστοσύνη και από τους μαθητές προς τους εκπαιδευτικούς
και από τους εκπαιδευτικούς προς τους μαθητές. Διότι εκείνο που διαπιστώνω τα τελευταία χρόνια, είπαμε να αλλάξει το σχολείο, η παλιά παιδαγωγική που ήταν με το βούρδουλα κλπ. Αλλά κάπου έχουμε περάσει στο άλλο άκρο. Θεωρώ δηλαδή ότι τώρα λένε τα παιδιά, όχι όλα, μην το γενικεύουμε, αλλά θα κάνω ό,τι θέλω. Δεν έχει δικαίωμα. Μα κάτσε. Και ο καθηγητής είναι εκεί για να σε καθοδηγήσει. Κάτι παραπάνω ξέρει από σένα. Δεν λέμε ότι τα ξέρει όλα. Κάτι παραπάνω. Και λόγω ηλικίας και λόγω εμπειρίας και λόγω γνώσεων. Χωρίς να υποτιμάει όμως και ο καθηγητής τους μαθητές ότι δεν ξέρεις εσύ. Ξέρεις και εσύ κάποια πράγματα που εγώ δεν τα ξέρω. Μια αμοιβαία συνεργασία, αλληλοκατανόηση, αλληλοϊποστήριξη. Δεν είναι αντίπαλοι οι καθηγητές με τους μαθητές. Είναι συνεργάτες. Εγώ είμαι 80-81 ετών. Έχω περάσει τη ζωή μου διαπυρός και σιδήρου. Να μην απογοητεύεστε με τίποτα. Τίποτα να μην σας βάζει κάτω. Μπορείτε τα πάντα. Ας είστε δυνατοί στη ζωή σας. Αυτό έχω να πω εγώ στα παιδιά. Ήταν το podcast μαθητών του ΕΚ Αγίας Παρασκευής. Πες μου την ιστορία σου. Ακούμε και καταγράφουμε ιστορίες ανθρώπων της γειτονιάς μας.